Καλημέρα. Σήμερα είναι η μέρα που ψηφίζουμε για τη νέα νομαρχιακή επιτροπή. Από το πρωί από νωρίς έχει σειρεύσει ο κόσμος, τα μέλη μας και συμμετέχουν σε αυτήν την κορυφαία εκλογική διαδικασία. Τώρα είμαστε στην Κοζάνη, στα γραφεία μας στην Ιπποκράτους 3. Κάλπες έχουν στηθεί επίσης και στην Κολομαΐδα στο Δημαρχείο και στο πολιτιστικό της Άνω Κόμης και στο πολιτιστικό των Σερβίων και στα γραφεία μας στο Τσοτσίλι, στον πολιτιστικό σύλλογο στη Σιάτιστα, στο Πρωτοχώρι, στο γραφιάκι μας. Οπότε καλούμε όλα μας τα μέλη να σπεύσουν, να καταθέσουν, να συμμετάσχουν σε αυτή τη διαδικασία για να εκλέξουμε τις νέες νομαρχιακές επιτροπές που θα παίξουν τόσο μεγάλο ρόλο στην ανασυγκρότηση και του ΣΥΡΙΖΑ αλλά και ευρύτερα του προοδευτικού κόσμου. Είμαστε ικανοποιημένοι μέχρι στιγμής από την προσέλευση και νομίζω ότι θα είναι μια ομαλή διαδικασία και θα έχουμε άμεσα, θα ενημερωθείτε κι εσείς για τα νέα μας όργανα.